Οκτώβριος 1827. Ο μεγαλύτερος στόλος που έχει δει ποτέ η Μεσόγειος βρίσκεται στον όρμο του Ναβαρίνου. Μέσα σε 2 χρόνια, ο Ιμπραήμ σχεδόν καταφέρνει να σβήσει την Επανάσταση του 1821, όπου συναντά αντίσταση απαντά με θηριωδία. Η Ελλάδα αιμορραγεί και περιμένει ένα θαύμα. Τη σωτηρία που είχε υποθηκεύσει με θυσίες και αίμα. Αντίσταση με φωτιά και τσεκούρι στο Μοριά. Αντίσταση με πειρατεία στη θάλασσα. Μια επανάσταση που έπαιρνε ζωή από τη θάλασσα. Οι ναυτικές οικογένειες της Ελλάδας καθόρισαν σε τεράστιο βαθμό την πορεία του αγώνα. Περιουσίες ολόκληρες στάφτηκαν στο βυθό προσπαθώντας να κρατήσουν τους Έλληνες πολεμιστές ζωντανούς, χορτάτους και οπλισμένους. Σχεδόν κάθε εμπορικό πλοίο έγινε πολεμικό. Και κάθε Έλληνας ναύτης πειρατής, κουρσάρος και πυρπολιτής. Κλέφτες στα βουνά και πειρατές στη θάλασσα. Η πειρατεία όμως, εκτός από το βάρος του πολέμου, τράβηξε και το πολιτικό ενδιαφέρον της Ευρώπης. Τα πολύτιμα ελληνικά νερά δεν ήταν πλέον ασφαλή για εμπόριο. Οι δρόμοι της Ανατολικής Μεσογείου είχαν κοπεί. Οι μεγάλες δυνάμεις πλέον έχουν πραγματικούς λόγους να θέλουν την Ελλάδα ελεύθερη, αντί για εμπόδιο σύμμαχο. 6 Ιουλίου του 1827 υπογράφεται το Σύμφωνο του Λονδίνου. Ο απομηχανής θεός της Ελλάδας είχε εμφανιστεί. Οι μέχρι πρότινος εχθροί σε σειρά πολέμων, Άγγλοι, Γάλλοι και Ρώσοι, αφήνουν κατά μέρος τις διαφωνίες τους και συναντιούνται στο Λονδίνο με σκοπό να διευθετήσουν το ελληνικό ζήτημα. Τα έθνη άλλωστε δεν έχουν σταθερούς φίλους ή εχθρούς, έχουν μόνο σταθερά συμφέροντα. Το Σύμφωνο του Λονδίνου αναγνωρίζει την Ελλάδα σαν ανεξάρτητο κράτος, φόρο υποτελές του Σουλτάνου. Η ελληνική κυβέρνηση δέχεται τη συνθήκη. Ο Σουλτάνος Μαχμούντ, με τον Ιμπραήμ να προελάβει στην Πελοπόννησο και να σβήνει την Επανάσταση, δεν αναγνωρίζει ότι υπάρχει ελληνικό ζήτημα και δεν ανοίγει καν την επιστολή των πρεσβευτών. 3 ναύαρχοι έλαβαν την εντολή να την εφαρμόσουν. Ο Ρώσος, Ολλανδικής καταγωγής Λόγκιν Πέτροβιτς Χέιδεν, ο Γάλλος Μαρία Νερί Ντανιέλ Γκοτιέ Κόμις Τουρινή και ο Άγγλος αρχινάβαρχος του συμμαχικού στόλου Σερ Έντουαρτ Κόδρικτον. Οι προστάτητες πλέον δυνάμεις δίνουν εντολή στους στόλους τους να επιβάλλουν την ανακοχή, ειρηνικά ή δια της βίας. Οι Ευρωπαίοι ναύαρχοι γνωρίζουν πως ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος έχει σαν ορμητήριο το φυσικό λιμάνι του Ναβαρίνου, οπότε αποφασίζουν να του κλείσουν κάθε θαλάσσιο δρόμο. Ακολουθεί ένας μήνας κατά τον οποίο οι δύο πλευρές παίζουν το παιχνίδι της αποφυγής. Ο στόλος του Ιμπραήμ επιχειρεί συνεχώς να βγει από τον όρμο του Ναβαρίνου και ο μοιρασμένος συμμαχικός στόλος με πολύ λιγότερα πλοία τον αναγκάζει συνεχώς να επιστρέφει. Κανείς δεν θέλει να φανεί πως δεν έχει τον έλεγχο, αλλά και κανείς δεν είναι έτοιμος να μπει σε μάχη. Αυτό το παιχνίδι όμως δεν μπορεί να συνεχιστεί επάπειρον. 24 Σεπτεμβρίου, Κόδρικτον και Ντερινή ζητούν συνάντηση από τον Ιμπραήμ και ο Ιμπραήμ δέχεται. Η πιθανότητα να λήξει ο πόλεμος χωρίς άλλη μια αιματοχυσία είναι ακόμα ζωντανή. Η συνάντηση των ναυάρχων με τον Ιμπραήμ γίνεται σε κλίμα διπλωματίας. Πέρα από τους στρατιωτικούς, παρευρίσκονται και εκπρόσωποι ουδέτερων κρατών αλλά και χρηματοπιστωτικών οίκων της εποχής. Ο Αιγύπτιος στρατάρχης ξεκαθαρίζει πως η τήρηση της τάξης είναι δική του δουλειά. Όμως οι Ευρωπαίοι ναύαρχοι του ξεκαθαρίζουν πως οι εντολές τους είναι σαφείς. Ο Ιμπραήμ προσπαθεί να κερδίσει χρόνο ζητώντας νέες εντολές από τον Σουλτάνο. Οι ναύαρχοι το δέχονται και με τη σειρά τους δεσμεύονται να επιβάλλουν την ανακοχή και στην ελληνική πλευρά. Ο Ιμπραήμ έδωσε το λόγο του και οι ναύαρχοι το δικό τους. Όμως οι εχθροπραξίες σε ένα πόλεμο κυρίως ατάκτων είναι σχεδόν αδύνατο να περιοριστούν. Ο κλεφτοπόλεμος συνεχίζεται αμύωτος. Ο Ιμπραήμ αισθάνεται πως έχει εξαπατηθεί. Κάνει πολλές προσπάθειες να εφοδιάσει το στρατό του στην Πάτρα με τρόφιμα, όλες αναχαιτίζονται από πλοία του συμμαχικού στόλου. Ο Κόδρικτον προειδοποιεί πως οι ενέργειές του αποτελούν αθέτηση της συμφωνίας τους. Ολόκληρος ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος, 89 πλοία, βρίσκεται ακινητοποιημένο στον όρμο του Ναβαρίνου. Κάθε άλλη προσπάθεια εξόδου θα ισοδυναμούσε με πράξη πολέμου. Οι 3 ευρωπαϊκοί στόλοι, 27 πλοία για πρώτη φορά ενωμένα, βρίσκονται έξω από τη σφακτηρία. Ο Ιμπραήμ αποφασίζει πως δεν θα μείνει αιχμάλωτος. 13 Οκτωβρίου συντάσσει την τελική του επιστολή προς τον Σουλτάνο. Αποφασίζει να προχωρήσει στην ολοκληρωτική ερήμωση της Πελοποννήσου με εκδικητική μανία. Ξέρει πως ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος, έστω και ακέφαλος, είναι ικανός και μόνο με την απειλητική του παρουσία να δεσμεύσει το συμμαχικό στόλο έξω από την Πύλο. 19 Οκτωβρίου η υψηλή πύλη στέλνει την τελική διαταγή στον Ιμπραήμ. Φυσικά δεν θα μπορούσε να αντιλάβει για 2 εβδομάδες ακόμη. Η διαταγή ήταν να ολοκληρώσει την επίθεση σε ύδρα και σπέτσες. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, η ναυμαχία του Ναβαρίνου ήταν καταδικασμένη να γίνει. Ο χειμώνας έχει φτάσει πια. Η θάλασσα γριεύει και δεν έχει διαφορετικούς κανόνες για μικρούς και μεγάλους στόλους. Οι 3 ναύαρχοι αποφασίζουν να βγάλουν το χειμώνα μέσα στο ασφαλές φυσικό λιμάνι του Ναβαρίνου. Πλέον θα επιτηρούν τον τεράστιο ετοιμοπόλεμο στόλο των Τουρκοαιγυπτίων από απόσταση αναπνοής. 20 Οκτωβρίου, ο αέρας σπρώχνει το συμμαχικό στόλο στον όρμο του Ναβαρίνου, οπλισμένο με τη συνθήκη του Λονδίνου. Ανακοχή ειρηνικά ή δια της βίας. Το μόνο που κρατούσε τα όπλα
Ήταν η συνάντηση των Ναβάρχων με τον Ιμπραήμ ένα μήνα σχεδόν πριν, και ο ιερός λόγος που έδωσαν. Οι υποσχέσεις που ήταν πάνω από τις δυνάμεις τους να κρατήσουν. Οι εχθροπραξίες δεν είχαν σταματήσει από τους Έλληνες, και πλέον ο Ιμπραήμ θέριζε και πάλι το Μοριά. Αλλά ακόμη κι έτσι δεν είχε πάρθει καμία απόφαση για μάχη. Τα πυροβολία Νεόκαστρου και Σφαχτηρίας παραμένουν ενεργά αλλά σιωπηλά, καθώς στην ναυαρχίδα του Κόδρικτον φτάνει γράμμα από το Μοχαράμ Μπέι πως ο ευρωπαϊκός στόλος δεν έχει άδεια να μπει στο λιμάνι. Η απάντηση του Κόδρικτον είπε όσα χρειαζόταν να ξέρει κανείς εκείνο το απόγευμα στον όρμο του Ναβαρίνου. Αν γίνει έστω και μία εχθρική ενέργεια, ο στόλος σας θα καταστραφεί ολοσχερός. Δεν ήρθα εδώ για να λάβω εντολές. Ήρθα να τις δώσω. Αγγλικός και γαλλικός στόλος μπαίνουν με σειρά στο λιμάνι. Προσπαθούν μέσα στο στενό χώρο να αγκυροβολήσουν με ασφάλεια, αλλά διατηρώντας θέσεις ετοιμότητας. Ο ίδιος ο Κόδρικτον, με την ναυαρχίδα του Ασία και πίσω του τον αγγλικό στόλο, πλέει στο κέντρο του πετάλου που δημιουργούσε ο Τουρκο-Αιγυπτιακός, μπροστά στην ναυαρχίδα τους. Ήξερε πως με αυτόν τον τρόπο θα ελέγχει κάθε κίνησή τους. Τοποθετεί το γαλλικό στόλο μπροστά στον Αιγυπτιακό, ελπίζοντας πως οι Γάλλοι που υπηρετούσαν τον Ιμπραήμ, εξόριστοι πολεμιστές του Ναπολέοντα, θα δίσταζαν να επιτεθούν στους συμπατριώτες τους. Τέλος, ο ρώσικος στόλος θα έμπαινε μετά το γαλλικό και θα αναλάμβανε τα μετόπιστα. Ο Άγγλος γνώριζε πως οι Ρώσοι ήταν οι μόνοι που είχαν τη μάχη σαν πρώτη επιλογή και προτίμησε να τους κρατήσει μακριά από την πρώτη επαφή των στόλων. Αυτή του η επιλογή, που αποσκοπούσε στο να διασφαλίσει την ηρεμία στον κόλπο, ηρωνικά θα ήταν και αυτή που θα του διασφάλιζε την τελική νίκη. Ενώ τα πλοία του συμμαχικού στόλου έδαιναν μέσα στον κλειό του Τουρκο-Αιγυπτιακού, ένα τουρκικό πυρπολικό άρχισε να κινείται απειλητικά προς τον συμμαχικό στόλο. Ο κυβερνήτης του Ντάρτμουθ στέλνει μια μικρή βάρκα με λίγους άνδρες και επικεφαλής τον υποπλοίαρχο Φιτσρόι με σκοπό να τους αναγκάσει να σταματήσουν κάθε ύποπτη ενέργεια. Οι ισορροπίες είναι ακόμα λεπτές και κάθε λάθος κίνηση μπορεί να τινάξει την εύθραυστη ανακοχή στον αέρα. Πριν προλάβει καν να φτάσει, η βάρκα του Φιτσρόι δέχεται πυροβολισμούς από το τουρκικό πλοίο. Ο νεαρός Άγγλος υποπλοίαρχος πέφτει νεκρός. Οι σύντροφοι του τον ανασύρουν και απαντούν με αμυντικά πυρά. Ο πρώτος νεκρός είναι γεγονός. Η αφορμή έχει δοθεί. Η καταστροφή θα μπορούσε να ξεκινήσει άμεσα. Όμως ο Κόδρικτον είναι αποφασισμένος να εξαντλήσει κάθε προσπάθεια διπλωματίας. Στρέφεται στον καλό του φίλο Πέτρο Μικέλη. Έλληνας από τη Μήλο, ήταν ίσως ο μόνος που εμπιστευόταν να καταφέρει παύση πυρός μέσα σε αυτή την αναταραχή. Του δίνει μια βάρκα με προορισμό την τουρκο-αιγυπτιακή ναυαρχίδα. Ο Κόδρικτον δίνει εντολή στο στόλο του να μείνει σε ετοιμότητα. Ο Πέτρος Μικέλης πλησιάζει με πρόθεση να διαμηνήσει στο Μοχαράμ Μπέι πως ο Άγγλος ναύαρχος είναι διατεθειμένος να κρατήσει το λόγο που έδωσε στον Ιμπραήμ, ακόμα και εν απουσία του. Όμως δεν θα προλάβαινε. Κάποιος Τούρκος ναύτης, πιθανότατα συνεπαρμένος από την ένταση της στιγμής, πυροβολεί το Μικέλη. Στην τελευταία του αποστολή, λαμβάνει το πικρό παράσημο να είναι ο μοναδικός επώνυμος Έλληνας νεκρός της ναυμαχίας. Ο Κόδρικτον ξέρει καλά πως δεν υπάρχει γυρισμός. Αγγλικός και γαλλικός στόλος, αγκυροβολημένοι, ανοίγουν πυρ. Δύο τεράστιοι στόλοι, εκατοντάδες κανόνια, χιλιάδες πολεμιστές στην άκρη του της Ελλάδας σε απόσταση αναπνοής. Η τύχη δεν είχε κανένα λόγο στις 20 Οκτωβρίου του 1827. Η μάχη είχε κάθε λόγο να μην συμβεί και έναν μόνο για να ανάψει. Το ιερό χρέος της ιστορίας για μια Ελλάδα ελεύθερη. Οι δύο εν ψυχρό δολοφονίες ήταν το τελευταίο τίμημα και η πρώτη σπίθα. Μέσα σε λίγα λεπτά, ο καπνός από τα κανόνια πνίγει τον όρμο του Ναβαρίνου. Είναι η πρώτη ναυμαχία της ιστορίας με αγκυροβολημένα πλοία. Είναι η τελευταία ναυμαχία με ιστιοφόρα πλοία. Είναι και η τελευταία μέρα που η Ελλάδα θα είναι υπόδουλη. Τα κανόνια γεμίζουν ξανά και ξανά και ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος με πολύ περισσότερα πλοία και κανόνια δεν έχει καμία απάντηση. Μέσα στο πέταλο, οι Ευρωπαίοι περιστρέφουν τα σκάφη γύρω από τις άγκυρες και πυροβολούν από απόσταση αναπνοής. Το νερό γεμίζει κατάρτια και πανιά. Ο καπνός κάνει τον ουρανό μαύρο. Ναύτες πηδούν στο νερό για να σωθούν και φλεγόμενα κουφάρια πλέουν ακυβέρνητα. Σκηνικό κόλαση στον όρμο του Ναβαρίνου. Ο ρώσικος στόλος μπαίνει λίγο μετά και αποτελώνει τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο, ο οποίος βυθίζεται σχεδόν ολόκληρος. Η ελληνική επανάσταση ήταν έτοιμη να πνιγεί. Μόνο ένα θαύμα σαν του Ναβαρίνου θα την έσουζε. Τα θαύματα όμως δεν μας τα χάρισε κανείς. Τα ποτίσαμε με αίμα. Κάθε μάχη αυτά τα χρόνια. Κάθε μεγάλη νίκη και πικρή καταστροφή. Κάθε ψυχή που θυσιάστηκε οδήγησε την Ελλάδα στο πεπρωμένο της. Στην ναυμαχία του Ναβαρίνου. Τη μάχη που τέλειωσε τον πόλεμο. 193 χρόνια ελευθερίας. Από όσους πάλεψαν για μιας ώρας ελεύθερη ζωή. Μόνο ότι κερδίζουμε είναι πραγματικά δικό μας. Η ελευθερία της Ελλάδας είμαστε πάντα εμείς.